Ας δούμε τα στατιστικά. Εδώ στην πρώτη σελίδα μπορούμε να πατήσουμε πάνω στα στατιστικά και να δούμε με λεπτομέρεια την πρόοδό μας. Η πρώτη σελίδα, κατηγορίες, βλέπουμε σε κάθε κατηγορία την πρόοδό μας. Παραδείγματος χάρη στη σήμανση, βλέπουμε ότι είμαστε περίπου στο 50%, ενώ οι ερωτήσεις που μας έχουν μείνει είναι πάρα πολλές. Άλλο η πρόοδό μας και άλλο οι ερωτήσεις που μας έχουν μείνει. Θα σας εξηγήσω τι σημαίνει αυτό. Υπάρχουν, όπως έχουμε πει, ερωτήσεις που πρέπει να δώσουμε παραπάνω από μία σωστή απάντηση για να θεωρήσει ότι το πρόγραμμα την έχουμε μάθει. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν 222 ερωτήσεις από τις 235 που θα μας ξαναβούν μπροστά μας, δηλαδή με λίγα λόγια οι ενεργές ερωτήσεις. Ωστόσο, από αυτές εδώ έχουμε δώσει αρκετές σωστές απαντήσεις και η πρόοδος μας έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Δίπλα βλέπουμε και με βάση τα λάθη γίνεται η ταξινόμηση. Όπως βλέπετε, πρώτα μας έβγαλε τη σήμανση, γιατί μας λέει ότι σε αυτή την κατηγορία κάνατε 67 λάθη. Από τα 205 συνολικά, δηλαδή όλα τα λάθη που έχει κάνει ο συγκεκριμένος χρήστης από την αρχή μέχρι τώρα, είναι 67. Δηλαδή το 32% από τα λάθη του το έχει κάνει στην κατηγορία σήμανση. Ενώ στις διασταυρώσεις έχει κάνει 22 λάθη από τα 205. Παρακάτω στη στάση έχει κάνει 14 λάθη από τα 205. Στη δεύτερη σελίδα βλέπουμε όλα μας τα λάθη, με αύξουσα ταξινόμηση. Πρώτα μας βγαίνουν οι ερωτήσεις που έχουμε κάνει 3 λάθη, μετά πιο κάτω με 2 λάθη και φυσικά με αλφαβητική σειρά εδώ. Δεν εμφανίζονται οι ερωτήσεις που έχουμε κάνει λάθος 1, 2 ή και 3, όμως την τελευταία φορά απαντήσαμε σωστά, διότι θεωρητικά την έχουμε μάθει. Εδώ έχουμε σαν σκοπό να δούμε τις ερωτήσεις που έχουμε κάνει τελευταία λάθος. Και έχει μάλιστα και πρόσβαση ο δάσκαλός μας σε αυτές εδώ τις ερωτήσεις, έτσι ώστε την επόμενη φορά που θα κάνουμε το μάθημά μας, τη θεωρία μας, το επόμενο ραντεβού, να βλέπει και την εικόνα μας και την εξέλιξή μας, έτσι ώστε να μπορεί να μας βοηθήσει ο δάσκαλος στις ερωτήσεις που έχουμε πραγματικά πρόβλημα και δεν την έχουμε κατανοήσει. Μπορούμε εδώ πέρα να πατήσουμε αυτό εδώ και να γίνει ανάλυση της ερώτησης. Παραδείγματος χάρη αποστάσεις 0,7. Δεν χρειάζεται να την ψάξουμε στο βιβλίο, τη βλέπουμε εδώ. Η δραστηριότητα της οδηγήσεως συγκροτείται ως εξής. Πρώτη απάντηση, δεύτερη και τρίτη. Όπου υπάρχει πινακίδα, εμφανίζεται και η φωτογραφία. Πάμε να δούμε τα συγκεντρωτικά. Εδώ βλέπουμε ότι η πρόοδος μας είναι στο 48%, οι ερωτήσεις που μας απομένουν είναι 805, οι ερωτήσεις που δεν έχουμε δει καθόλου είναι 54, πόσες έχουμε δώσει 1271 απαντήσεις, τόσες φορές σωστά, τόσες φορές λάθος, αυτές δεν καταγράφηκαν. Γιατί δεν καταγράφηκαν? Γιατί όταν πατάμε τη βοήθεια πριν απαντήσουμε, η απάντηση που θα δώσουμε είτε είναι σωστή είτε λάθος δεν καταγράφεται, γιατί πολύ απλά έχουμε εμφανίσει τη βοήθεια. Εδώ από κάτω βλέπουμε τις εισόδους μας, πότε μπήκαμε, έτσι, η τελευταία είσοδος είναι 23 Έκτου 2012, πόσα τεστ κάναμε και πόσες ερωτήσεις απαντήσαμε. Και εδώ βλέπουμε τα τεστ Υπουργείου. Τα τεστ Υπουργείου είναι η προσομοίωση του τεστ των εξετάσεων, δηλαδή ένα τυχαίο τεστ, δεν έχει να κάνει με την πρόοδό μας και με τα τεστ ανακατηγορία. Μάλιστα όταν πατήσουμε αυτό εδώ πέρα αναπτύσσεται και βλέπουμε το τεστ που έχουμε κάνει, σε ποια ερώτηση έχουμε απαντήσει σωστά και σε ποια λάθος. Έτσι. Όταν κάνουμε 2, 3, 4, 5 τεστ Υπουργείου και τα τεστ Υπουργείου θα τα κάνετε μόλις η πρόοδός σας περάσει το 70-80%. Δηλαδή λίγο πριν πάτε στις εξετάσεις θα κάνετε τεστ Υπουργείου. Στην αρχή δεν υπάρχει νόημα, γιατί το τεστ Υπουργείου βγάζει τυχαίες ερωτήσεις. Μπορεί να σας βγάλει δύσκολες, μπορεί να σας βγάλει. Ενώ με το τεστ προόδου θα πάτε σιγά σιγά βήμα-βήμα όπως πρέπει. Να σας υπενθυμίσω ότι για να καταγραφεί το τεστ Υπουργείου πρέπει να απαντήσετε και στις 30 ερωτήσεις και δεν καταγράφονται τα σωστά και τα λάθη σας. Δεν επηρεάζει δηλαδή την πρόοδό σας το τεστ Υπουργείου. Αυτά όσα αφορούν τα στατιστικά. Μία παρόμοια εικόνα για τον κάθε μαθητή έχει και ο δάσκαλος της σχολής όπου ανήκετε.